Εδώ είναι λοιπόν ο παλιός Μήλος που μας καλέσανε για να παρακολουθήσουμε το φαινόμενο με κάποιους ήχους που ακούγονται από το έδαφος. Εδώ η περιοχή λένε ότι ακούγονται το τελευταίο διάστημα κάποιοι ήχοι, κάποια βουητά κάτω από τη γη. Ένα αντίστοιχο περιστατικό όπως είχε γίνει πριν κάποιους μήνες στη Θεσσαλονίκη. Αν θυμούνται κάποιοι, πιστεύαν ότι είναι από το μετρό κάποιοι ήχοι που ακούγονταν κάτω από το έδαφος. Πήγαν επιστήμονες, αναλύσανε με τεχνολογικά μέσα τους ήχους αυτούς και είδαν ότι ήταν ένα φυσικό φαινόμενο. Εδώ ήρθαμε και εμείς με τεχνολογικό εξοπλισμό. Είναι, φαντάζομαι, μια αντίστοιχη υπόθεση από ό,τι μας λένε οι ντόπιοι. Ακούγονται κάποιες δονήσεις και κάποιοι ήχοι μέσα από το έδαφος και έχουν εστιάσει ότι σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ συμπτωματικά υπάρχει και ένας παλιός Μήλος, το οποίο μας στείλαν να έρθουμε να εξετάσουμε πρώτα αυτόν. Γιατί από εδώ, λέει, έχουν προσδιορίσει ότι ξεκινάνε αυτές οι δονήσεις. Πάμε να το δούμε λοιπόν, αν όντως είναι έτσι. Εμείς έχουμε φέρει αρκετά τεχνολογικό εξοπλισμό για να μελετήσουμε αυτή την περίπτωση και να δούμε αν όντως είναι πραγματικότητα ή κάποια φυσική αιτία που προκαλεί αυτές τις δονήσεις και τους ήχους που λένε. Τώρα το δύσκολο είναι να φτάσουμε στο σημείο, γιατί έχει πολύ λάσπη κάτω και είναι λίγο δύσβατα εδώ το σημείο και μέσα στη νύχτα είναι δύσκολες οι συνθήκες το να μπορέσει να κινηθείς εύκολα. Το σημείο είναι γεμάτο παγίδες, φυσικές παγίδες, τρύπες και πηγάδια και εύκολα μπορεί να γίνει κάποιο ατύχημα και αυτό θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Εδώ βάλω και το φακό μου να βλέπω, γιατί ναι, Νίκο, πρόσεχε εδώ πως πατάς. Πρόσεχε για πηγάδια μέσα, ακολούθα τα βήματά μου. Σε αυτές τις έρευνες υπάρχει η επικινδυνότητα από φυσικούς κινδύνους σε πρώτη φάση. Κοίτα πως είναι τα χόρτα εδώ, πως έχει δημιουργηθεί η φύση εδώ που λένε ότι υπάρχουν οι δονήσεις. Δεν ξέρω πως μπορούμε να φτάσουμε στο κέντρο του κτηρίου. Εδώ βλέπω μια είσοδο, θα προσπαθήσω να μπω μέσα. Έλα εδώ να δεις, Νίκο. Τι βρήκα. Ίσως δεν είναι και το σημείο που λένε για τους ήχους που ακούγονται. Έλα εδώ να δεις. Κοίτα εδώ τώρα. Είναι εκεί. Σαν πηγάδι, σαν υπόγειο, δεν ξέρω αν μπορούμε να κατέβουμε εδώ. Έκανε ησυχία. Ακούς κάτι? Κάτσε να φωτογραφίσω το σημείο, να έχω τα σημεία. Ενδιαφέρον. Λοιπόν,
Εγώ λέω σε πρώτη φάση να βάλουμε μηχανήματα, να παρακολουθήσουμε λίγο αυτές τις δονήσεις που λένε και τους ήχους βασικά. Καταγράψουμε τους ήχους. Δεν μπορώ να καταλάβω, μόλις φτάσαμε. Δεν ξέρω αν είναι επειδή είμαι επηρεασμένος από την ιστορία ή όντως ακούω κάτι. Ακούω ένα μικρό βουητό που μπορεί να είναι και από τίποτα γεωργικά που να είναι της περιοχής. Και άρα, Αντώνη, δεν υπάρχει ψυχή να μας αρέσει εδώ πέρα. Ξέρεις τι, πολλές φορές στα χωράφια βάζουν ήχους, είτε κανόνια είτε κάποια άλλα που κάνουν θόρυβους και μπορεί η απόσταση να τα μεταφέρει σαν δόνηση ή σαν συχνότητα. Το καλύτερο είναι να το μετρήσουμε για να δούμε αν είναι από φυσικές αιτίες ή κάτι άλλο. Εγώ νομίζω ότι Πρέπει να βάλουμε ένα εξοπλισμό οπωσδήποτε. να ξεκινήσουμε να μετράμε. Ναι. Ξέρεις τι λέω, σε πρώτη φάση να ενεργοποιήσουμε, να βάλουμε ένα μηχάνημα στο έδαφος και να ενεργοποιήσουμε τις ήδη δονήσεις να τις κάνουμε πιο έντονες. Να ρίξουμε δηλαδή περισσότερες συχνότητες ώστε να το κάνουμε πιο έντονο το φαινόμενο για να μπορούμε να το καταγράψουμε. Και να μας δώσει στοιχεία από το έδαφος. Να δω λοιπόν. Σε πρώτη φάση θα βάλουμε μια συσκευή εδάφους και ατμόσφαιρας, το οποίο τι κάνει, παίρνει σήματα από το έδαφος και μας τα μεταδίδει στο πρόγραμμα του υπολογιστή για να δούμε τι είναι. Τα κάνει εντονότερα, τα επεξεργάζεται και μας τα στέλνει πιο έντονα. Για να το δούμε λοιπόν και αυτό τι γίνεται. Ας τα βάλουμε εδώ που έχουμε χώρο. Να καρφώσουμε ένα καρφί στο έδαφος. Κατευθείαν αέρα πάνε κάτω, σαν να είναι κούφιο. Ας πάρουμε τις πρώτες ενδείξεις να είμαστε σίγουροι. Τι? Ναι. Λοιπόν, τα κάρφωσα κάτω. Ας το ρυθμίσουμε. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν. Δώσ' μου όχι το λάπτοπ, θέλω την άλλη τσάντα τη μεταλλική. Να στήσουμε τον εξοπλισμό, να εξηγήσουμε. Έτσι κι αλλιώς. Να απλώσουμε μερικούς αναμεταδότες στο έδαφος. Νικό, να σου δώσω μερικούς αναμεταδότες να βάλεις κάτω. Για να μπορούμε να πάρουμε δεδομένα. Ναι, χρειάζεται αυτό να το κάνουμε σε διάφορα σημεία του χώρου. Ναι. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε πιο ακριβή στοιχεία. Ναι, χωρίς τώρα μετρήσεις, θα τα πούμε μετά, κάτσε να τοποθετήσουμε. Λοιπόν, βάλε και αυτό εδώ. Ναι. Μόλις πατήσουμε μια διακοπή θα το βάλω, Αντωνή. Ναι, κάτσε να σου δώσω και τ' άλλο. Κοιτάξτε. Λοιπόν, λέει και αυτό. Ωραία, κάτσε λίγο, φέρνει τα δύο. Φέρουμε την κάμερα. Φέρουμε εμένα την κάμερα. Πάρε την κάμερα. Βάλε κάτω αυτό.
αλλά και από την άλλη απέναντι. Πού είναι στη γωνία εκεί. Ναι, να πιάσουμε όλο το χώρο. Οπότε ο πρώτος αναμεταδότης μπήκε. Λοιπόν, έχουν τοποθετηθεί και δύο αναμεταδότες. Έχουμε βάλει την κεντρική μονάδα. Ωραία. Κάτω. Βάλαμε τους δύο αναμεταδότες. Πάμε τώρα να στήσουμε και τα άλλα. Λοιπόν, φέρε μου την κάμερα. Ναι, πάρε εσύ την κάμερα τώρα. Εσύ το λάπτοπ τώρα. Ωραία. Να βάλουμε μερικές συσκευές να μετρήσουμε. Κοίτα εδώ πως παίρνει αμέσως, αλλά κάτσε να τα στήσουμε όλα. Την μπάρση ανεβαίνει, Ναι. Θα χαμηλώσω. Ωραία. Τώρα εμείς τι κάναμε. Έχουμε απλώσει κάποιες συσκευές στην περιοχή εδώ, στο σημείο που βρισκόμαστε. Έχουμε μια γεννήτρια η οποία συλλέγει σήματα από το έδαφος, γιατί αυτοί που μας καλέσαν εδώ μας είπαν ότι αφορά κάτι που ακούγεται από τη γη, κάποια βουητά. Οπότε θέλουμε σε πρώτη φάση να δούμε τι είναι αυτές οι συχνότητες που βγαίνουν κάτω από το έδαφος, αν υπάρχουν φυσικές αιτίες ή κάτι που δεν μπορεί να εξηγηθεί. Βάλαμε λοιπόν να μετρήσουμε τα ηλεκτρικά φορτία, τα μαγνητικά πεδία, τις συχνότητες και γενικά οτιδήποτε. Κοίτα εδώ, σου μιλάω. Κοίτα εδώ, φίλε. Κοίτα τα όργανα. Κοίτα. Κοίτα, έλα κοντά να δείξει. Όλα. Κοίτα εδώ οι μπάρες ανεβαίνουν στο Θεό. Και εδώ και κοίτα εδώ. Και στα άλλα. Όλα. Παίρνουν και αφήνουν. Κοίτα η μπάρα εδώ ανεβαίνει πάνω. Και δείξε και τα άλλα. Ναι, να βλέπω και τα άλλα. Τώρα σταμάτησε. Δεν παίρνει. Αυτό τώρα θα ανοίξουμε και το λάπτοπ, όλα αυτά τα μηχανήματα, να τα συνδέσουμε πάνω στο πρόγραμμα και να μας κάνουν αναλύσει όλα τα σήματα που παίρνουμε. Δυστυχώς ο χώρος δεν είναι ευνοϊ για να κάνουμε πολλά πράγματα. Βροχή, πόρτα. Αλλά να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε. Εδώ δεν υπάρχει το κίνδυνο σαν να πάτε έχεις βροχή. Για να τα διαλύσει όλα. 1.000 ευρώ. Εξοπλισμό 1.000 ευρώ, Είναι και αυτός ο φόβος. Κοίταξε, το να πας σε ένα σημείο και να πεις ότι παρουσιάζονται κάποια φαινόμενα. Το θέμα είναι να τα αναλύσεις αυτά τα φαινόμενα, να κατανοήσεις και να μπορείς να βρεις και τη λύση. Γιατί χωρίς τη λύση ποιο το νόημα να πας κάπου. Εδώ θέλω γυαλιά τώρα γιατί λόγω ηλικίας δεν μπορώ να βλέπω και καλά. Εδώ είναι όλος ο κόσμος που μας καλεί. Δεν είναι μόνο για να καταγράψουμε κάτι. Θέλει λύση το πρόβλημά του. Ναι, εντάξει, το ουσιαστικό αυτό είναι, να βρούμε λύση. Λοιπόν, να βάλουμε ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Και να αρχίσει, ξεκινάμε πρώτα από ένα και αρχίζει και καταγράφει γενικά τις συχνότητες που μεταδίδουν όλα τα μηχανήματα. Λοιπόν, αφήνουμε να κάνει καταγραφή. Βέβαια, το θέμα είναι η λύση. Το να δεις κάτι ότι υπάρχει ένα φαινόμενο, το καταλαβαίνω, υπάρχει ένα φαινόμενο, είναι
μια δραστηριότητα. Από εκεί και πέρα τι γίνεται το επόμενο βήμα, αυτό είναι το σημαντικό. Το να μπορεί να βρεθεί λύση για το επόμενο. Κοίτα πώς κορυφώνουν όλα τα μηχανήματα. Κοίτα γενικά. Άκου. Τα ακούς. Ναι. Είδες με το βάλαμε συσκευές, ενεργοποιήθηκε πιο έντονο αυτό το βουητό. Προηγουμένως όταν μπήκα μέσα δεν ήμουν σίγουρος αν τα άκουσα, γιατί αγόταν ένας πολύ μικρός ήχος σε ένα βουητό από το έδαφος, όπως όντως το λέγανε. Τώρα έγινε πιο έντονο, γιατί βάλαμε και ενεργοποιήσαμε τις συχνότητες να γίνουν πιο έντονες. Και να πούμε, Αντώνη, ότι είμαστε σε ένα σημείο το οποίο είναι μακριά από κεραίες, από χωριά, από πυλώνες, από φώτα. Ναι, αυτά τα εξετάσαμε το πρωί και τα είδαμε. Τίποτα, μηνύματα. Αρχίζει και λαμβάνει μηνύματα. Κοίτα πώς. Τώρα αυτή η συσκευή, οι φάροι που έχουμε βάλει δεξιά-αριστερά, με αυτά τα δύο συνδέονται σε Bluetooth και καταγράφει τώρα, θα μας κάνει μια καταγραφή όλων των συχνοτήτων που βρίσκονται εδώ στην περιοχή, στο σημείο που βρισκόμαστε, και για περίπου 100 μέτρα γύρω-γύρω μια ακτίνα, και θα μας κάνει αναλύσει τα σήματα που βρεθήκανε. Και εκεί θα μπορούμε να ξέρουμε αν αυτά τα σήματα είναι κάποιο ηλεκτρικό φορτίο, είναι κάποιο ραδιοκύματα, είναι ραδιοκύματα. Υπάρχουν δεκάδες σήματα που πρέπει να αναλυθούν. Πρόσεξε τώρα, έχω μιλήσει πολλές φορές για τα Spirit Box και κάποιες συσκευές ή εφαρμογές τώρα που είναι φτηνοεφαρμογές που τις κατεβάζει κάποιος σαν τηλέφωνο και λέει ότι μιλάει, κάνει επικοινωνία με την απέναντι όχθη. Αυτό στην πραγματικότητα δεν μπορεί να γίνει, γιατί τα Spirit Box λαμβάνουν επιστημονικά, έχει αναλυθεί ότι λαμβάνουν τηλεοπτικά ραδιοφωνικά σήματα, τα οποία ο επεξεργαστής του Spirit Box απλώς αναβοσβήνει κουμπιά ή βγάζει κάποιους ήχους ανάλογα το λογισμικό που φοράει. Το ίδιο κάνουν και εφαρμογές. Λαμβάνουν κάποια ραδιοκύματα ή τηλεοπτικά σήματα και ανάλογα την εφαρμογή, πώς έχει φτιαχτεί ο αλγόριθμος, σου παράγει κάποιες ομιλίες. Αλλά στην πραγματικότητα δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Έτσι, εδώ τώρα προσπαθούμε να χρησιμοποιούμε τεχνολογικά μέσα που αναλύουν σήματα πραγματικά. Δηλαδή, άμα δούμε συσκευές πάνω, γράφουν η καθεμία το τι κάνει. Ας πούμε, ένα παράδειγμα, αυτή η συσκευή, τυχαία τώρα, πιάνω μία, γράφει τις επιλογές που έχεις να ανιχνεύσεις. Έχει ηλεκτρικά φορτία, μαγνητικά πεδία, έχει ηλιακές ακτίνες, έχει πάρα πολλά. Όλα αυτά θα τα κάνουμε κάποια στιγμή μια ανάλυση, να εξηγήσουμε το καθένα τι κάνει, αλλά τώρα δεν είναι του παρόντος αυτό. Απλώς θέλουμε να κάνουμε πρώτα μια καταγραφή, να μαζεύουμε όλα τα στοιχεία που μπορούμε, να φεύγουμε από το τεχνολογικό κομμάτι, ώστε να ξέρουμε ότι αυτό είναι σε κάτι παραφυσικό ή κάτι φυσικό. Αφού λοιπόν εξετάσουμε αυτό το φαινόμενο και συλλέξουμε αυτά τα στοιχεία, τότε θα βγάλουμε πόρισμα αν κάτι οφείλεται σε παραφυσικά φαινόμενα, δηλαδή κάτι που είναι πέραν της λογικής και της ύλης, ή κάτι που έχουν μια αιτία σε τεχνολογικά μέσα, που προέρχονται από τεχνολογικά μέσα. Να κάνουμε και μια περιήγηση του χώρου. Αφήνουμε τα μηχανήματα να γράψουν, δεν παθαίνουν κάτι. Έχουμε απλώσει πάρα πολλά. Να θυμηθούμε να τα πάρουμε μετά τα ξεχάσουμε εδώ. Νομίζω ότι κατά την άποψή μου πρώτα πρέπει να γίνεται ένας έλεγχος με τις συχνότητες. Μετά ένα οπτικός έλεγχος, δηλαδή γιατί και ο άνθρωπος έχει τη μεγαλύτερη διαίσθηση, οραματισμού, διαίσθηση, αντιλαμβάνεται τα σήματα που υπάρχουν γύρω. Ο άνθρωπος είναι ένας δέχτης γενικά που λαμβάνει ερεθίσματα από τον περιβάλλοντα χώρο. Τα μηχανήματα είναι ένα τεχνολογικό μηχάνημα που μπορεί να χρησιμοποιήσει. Κάτι έλαμψε εκεί πέρα. Στραπές. Όχι, τι έσπασε, τόσο και ο ρεύμος. Μια λάμψη, πέρασε κάτι έλαμψη, μια λάμψη. Τι έπεσε. Βλέπεις κάτι με φακό. Όχι, μου ήρθε μια πέτρα στο κεφάλι από εδώ. Κουβάλαγα μια πέτρα. Γι' αυτό λέω πρόσεχε πέτρες. Εδώ πέρασε αριστερά προς τα πίσω, κάτι σαν μια λάμψη. Καλά, μπορεί να είναι και επειδή είναι βροχερός ο καιρός. Τώρα πως στην κάμερα μου φάνηκε, πως σε τραβούσα. Άκου. Πρέπει να έχει ρέμα. Ναι, πρέπει να έχει ρέμα γιατί είναι νερόμπλος εδώ πέρα. Το ακούς το νερό.
Πάντως πρέπει να το δούμε μετά στο βίντεο όταν πάμε σπίτι. Οπότε θα πάω στο γραφείο. Καλά, θα δούμε στις αναλύσεις αυτά τι και πώς. Ήταν έντονη η λάμψη. Μπορεί να ήταν καμιά στραπή και να σκάσε εδώ. Όχι, ρε, εσύ. Ήταν χαμηλά, ήταν από ψηλά. Οι συσκευές που έχουμε βάλει μέσα δημιουργούν ηλεκτρομαγνητικό πεδίο στη γη. Αυτό κάνουμε. Ενισχύουμε τα σήματα που υπάρχουν ήδη, να τα μεταφέρουμε στον υπολογιστή και να τα κάνουμε ανάλυση. Μπορεί κάποιο από τα μηχανήματα ή όλα μαζί οι φάροι να βρήκανε κάποια μεταλλικά στοιχεία λόγω ότι έβρεχε πριν και να έκανε μια έκρηξη στο έδαφος. Σε ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, δηλαδή ένα ηλεκτρικό φορτίο, να κάνει μια ψηλοέκρηξη σαν βραχύκλωμα κάτι και να δημιουργήθηκε αυτή η λάμψη που λες. Εγώ δεν την είδα γιατί μιλούσα σε σένα, αλλά θα το δούμε μετά στην ανάλυση στο βίντεο. Πιστεύω ότι κάτι τέτοιο έχει δημιουργηθεί γιατί είναι πολύ λογικό αυτό. Δηλαδή θα δούμε και σε άλλα σημεία ότι μπορεί να κάνει πινθύρες κάτω στο έδαφος και να κάνει μικρές εκρήξεις. Ηλεκτρικές εκενώσεις λέγονται αυτές. Άρε φίλε. Να δούμε και από εδώ τι είναι. Το χάος, έτσι. Εδώ είναι χωράφια. Πρέπει να έχει νερό, μιλώ. Ακούω νερό και περνάει. Σαν τρεχούμενο νερό. Δεν είναι αυτό που ακούστηκε, ρε φίλε. Εδώ έχει τέτοιο, πηγάδι, πρόσεχε. Τι πέτρα ήταν εδώ πέρα. Μάλλον έπεσε τώρα αυτή. Αυτή ακούσαμε μάλλον. Μας έστησε κανένα κεφάλι. Δεν θέλει πολύ τώρα. Θες σκόσει το κεφάλι, τελειώσες. Ναι. Κάτσε να πάρω και μια μέτρηση της ατμόσφαιρας. Δεν γενικά να σκανάρω το χώρο. Δεν καπνίζεις. Όχι. Γιατί έχω πάρει φωτιά. Δεν πήγε το βιαστικά μένα. Ενάσα σου. Όχι ρε μαλάκα. Τι καίγομαι. Καπνό πήγε. Δεν ξέρω να κρατάς τσιγάρο. Δεν έχω τσιγάρο. Δεν τραβήξει η κάμερα. Αν φαίνεται. Κοίταξα, κάνω μια σάρωση λίγο του χώρου. Θα συλλέξουμε και εδώ κάποια στοιχεία. Κοίτα γενικά. Πάρουμε λίγο συνθήκες εδάφους. Μαλάκα καπνίζω. Και εγώ σου λέω, δεν έχει καπνοτζόν, δεν μπορώ να το πω. Έχει δίπλα μου καπνό ρε εσύ. Και δεν είναι ένα. Η αναπνοή μου δεν βγάζει τόσο. Έχω βάλει καμιά ηλεκτρονική συσκευή που έχει βραχικυκλώσει πουθενά πάνω μου. Τι ρε φίλε. Και θα εκραγώ. Και εκεί ξαστεριά ρε φίλε, δηλαδή. Βγαίνει πολύ λίγο, κοίτα. Απ' την ανάσα μου βγαίνει. Ωραία, μητρά, αλλά πολύ καπνό. Δεν ξέρω ρε φίλε. Πολύ περίεργο αυτό.
Πάντως ρε φίλε, να σου πω κάτι. Εδώ ακούγεται, ακουστικά τουλάχιστον, ακούω ένα μικρό βουητό, αλλά δεν ξέρω αν είναι από εργαλεία, από όργανα που έχουν αγρότες ή αν είναι κάτι το οποίο... Λοιπόν, τώρα έγινε ένα παράξενο περιστατικό. Όπως ψάχναμε και κάναμε μια γύρα, σαν να ακούσαμε κάτι να πέρασε από πίσω μας, θα το δούμε και στην κάμερα. Μπορεί να ήταν και σκυλί, θα το δούμε. Εγώ πάντα θέλω να δίνω εξηγήσεις πρώτα φυσικές και μετά το παραφυσικό. Αλλά μου φάνηκε σαν κάτι να πέρασε πίσω μας, πολύ ογκώδες και σκιερό. Δεν ξέρω τι μπορεί να ήταν αυτό. Αλλά γενικά μας τάραξε λιγάκι. Είναι λίγο τα πράγματα τρομακτικά εδώ και θα έλεγα και ανησυχητικά. Είναι από τις έρευνες που όλα μπορούν να συμβούν. Αισθάνεσαι ότι κάτι δεν πάει καλά. Έχουμε κάτσει αρκετές ώρες και παρατηρούμε διάφορες καταστάσεις. Περίεργα πάντως τα πράγματα εδώ. Σου αφήνει την αίσθηση ότι κάτι σαν να παραμονεύει. Δεν θα βάλουμε μουσικά χαλιά και τέτοια που έχουν ζητήσει πάλι φίλοι για να μπορείτε να ακούτε τους ήχους και το τι συμβαίνει εδώ. Κάποιοι φίλοι στο βίντεο μας είπαν ότι βάζοντας μουσικό χαλί, εμείς το κάνουμε για να γίνει και λίγο πιο ωραίο έτσι, κινηματογραφικά. Δεν θέλουν πολλοί φίλοι, οπότε δεν θα το βάζουμε. Να ακούτε και τους φυσικούς ήχους. Αν βάλετε ακουστικά θα ακούσετε αυτά που ακούμε εμείς. Άκου. Είναι λίγο το σημείο ανατριχιαστικό. Θα έλεγα ότι είναι αρκετά horror εδώ η φάση. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε. Αρχίζει και ξημερώνει σιγά σιγά. Έχουμε κάτσει πάνω από 4 ώρες. Το έχουμε δει από άκρη σε άκρη. Καταλάβαμε ότι υπάρχει μια δραστηριότητα, κάποιες δονήσεις, κάποιες συχνότητες. Έγινε και ένα περίεργο που πέρασε κάτι δίπλα μας σαν κάτι σκιερό και μεγάλο μες στα χόρτα. Μπορεί να ήταν και σκυλί και να φάνηκε από τους φακούς μας έτσι. Αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να φύγουμε. Να μαζέψουμε τα πράγματά μας και να φύγουμε. Νικό, δεν νομίζω ότι υπάρχει και λόγος να κάτσουμε περισσότερο εδώ. Έτσι αλλιώς τις αναλύσεις θα τις δώσουμε στους ανθρώπους που μας καλέσανε, να τις δούνε και αυτοί, το τι συλλέξαμε. Αυτό πιο πολύ μετράει, γι' αυτό ήρθαμε εδώ πέρα σε αυτή την έρευνα. Αντώνη, έχουμε κάτσει τόσες ώρες, καταγράψαμε. Εντάξει, τεχνολογικά θέλαμε. Πολλά στοιχεία έχει μαζέψει από το... Αυτό είναι το σημαντικό. Έτσι, όσο αυτή η έρευνα αφορούσε αυτό, τις δονήσεις και τις συχνότητες, αν το λέω καλά, τις ταλαντώσεις μάλλον, του εδάφους, το τι συμβαίνει. Οπότε το καταγράψαμε αυτό, πάμε να το αναλύσουμε, να δούμε τι είναι, να δώσουμε και στους ανθρώπους που μας καλέσανε τα στοιχεία που θελήσανε να έχουμε, να πούμε και εμείς την άποψή μας, αλλά και τεχνολογικά να αποδείξουμε αυτό που θα πούμε. Οπότε η έρευνα προς το παρόν για μας, αυτό το σημείο έχει τελειώσει. Αρχίζει και ψιλοβρέχει. Αρχίζει και ψιλοβρέχει. Νομίζω ότι το λάπτοπ πρέπει να το κλείσουμε. Το αφήνω ανοιχτό για να καταγράφει. Δυστυχώς πιάνει βροχή. Ό,τι καταγράψαμε με τα ηλεκτρονικά μέσα θα τα δούμε. Μαζέψουμε λίγο ό,τι μπορούμε. Να κλείσω, όχι, μην κλείσεις, δεν πειράζει. Θα μαζέψουμε ό,τι προλαβαίνουμε. Τι έγινε ρε μαλάκα. Πέφτουνε πράγματα. Αρχίδια ρε. Κοίταξε, το τεχνολογικά πήραμε ενδείξεις καλές, είχαμε εντάσεις. Οπότε συλλέξαμε πράγματα. Έτσι θα δούμε. Εντάξει, είμαστε και αρκετή ώρα στο χώρο. Έχουμε τα ραδιοκύματα.
να μηδενίζουμε τους φάρους. Ένας φάρος. Αν δεν είχαμε εξοπλισμό, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι μπορεί να συμβαίνει. Τώρα έχουμε κατευθείαν αναλύσεις για τα πάντα. Το κακό είναι ότι αρχίζει και ψιλορίχνει και δεν μπορούμε να αφήσουμε τα μηχανήματα εκθετημένα. Πρέπει να τα μαζέψουμε. Να τα ξανανοίξουμε αν χρειαστεί. Αλλά πήρα και μια αράχνη. Όπου φίλε καίει αυτή. Να κάψε. Μπορεί να ήταν... Γι' αυτό σου λέω ότι μπορεί αυτό που δες να ήταν το έκρηξη από το φορτίο. Πού? Το πήρα. Λέω να πάμε να αφήσουμε τώρα τα μηχανήματα αφού πήραμε τις τεχνολογικές ενδείξεις ή να τα βγάλουμε έξω και να κάτσουμε να κάνουμε τώρα μια στο χώρο να δούμε τι συμβαίνει. Να το δούμε και οπτικά τώρα, να πάμε σε άλλο κομμάτι. Το ένα κομμάτι το τεχνολογικό έφυγε, συλλέξαμε στοιχεία, θα αναλύσουμε τις... Περίεργο, Άκουρε μαλάκα, ακούω συνέχεια, βουητώ. Ντουπ. Για παίξω, άκου. Έλα από εδώ. Ναι. Άκου, κάνε λίγο ησυχία να ακούσεις. Ντουπ, αυτό το πράγμα συνέχεια. Είναι και σε ένα φαινόμενο στη Θεσσαλονίκη που είχαν φωνάξει επιστήμονες, θυμάσαι, πριν κάποιους μήνες, κάνα χρόνο ήταν. Το βουητό που ακούγανε και είχαν έρθει επιστήμονες από το εξωτερικό και από την Ελλάδα και καταγράψαν όπως εμείς συχνότητες και δονήσεις κάτω από το έδαφος. Και εκεί ακούγονταν ένα βουητό και ένας χτύπος και δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι γινόταν. Στην αρχή λέγανε ότι είναι το μετρό. Μετά μετρήσανε και είδαν ότι δεν είναι το μετρό. Ήταν μια φυσική άλλη αιτία, το οποίο δεν θυμάμαι τι εξήγησε τόσο, αλλά ήταν φυσική η αιτία. Α, και εδώ. Άκου, έχει ένα τέμπο. Ένα βουητό και ακούει ένα ντουπ. Σαν τύμπανα. Άκου. Και ένα από τη γη κάτω. Φίλε, άκου, σε κάθε χτύπο το νιώθεις αυτό στα πόδια σου. Άκου, νιώθεις τη τόνιση. Ναι. Και τραντάζεται κάτι. Άκου. Περίεργα πράγματα. Άκου συνέχεια. Ακούγεται ένα βουητό σαν κάτι να δονείται στο έδαφος και ένα χτύπημα. Ένα ντουπ. Να είναι κάποιο μηχάνημα τώρα αυτό. Πώς έχουν βάλει κάτι για να διώχνει τα ζώα, να... Έχουμε πάει και σε άλλες
περιοχές. Αυτή είναι ένα boom. Ναι, είναι τα κανόνια που βαράνε εδώ, δεν είναι κανόνια, είναι κάτι άλλο. Ναι. Και όλοι και οι ντόπιοι λέγανε ότι κάπου εδώ γύρω στο μεταξύ είναι ο τύπος που μας κάλεσε που έχει τα μελίσια δίπλα, τα οποία αυτός που ερχόταν, ας πούμε, πρωινές ώρες λέγε από εδώ είναι σίγουρος, μας είπε. Ότι από εδώ ακούγεται. Και είναι πολύ μακριά το χωριό από εδώ. Να είναι από το ρέμα, να προκαλεί μια δόνηση, ένα είδος δόνηση στο ρέμα που έχει με το νερό. Ξακούγεται μια ροή νερού ελαφριά, αλλά όμως αυτό το χτύπημα δεν οφείλεται στο νερό. Αυτός ο ήχος, είναι υπόηχος. Μπράβο. Άκου ρε μαλάκα, συνέχεια. Άκου. Να κάνουμε μια γύρα να δούμε. Δεν ξέρω αν βγαίνουμε από εδώ. Θα σκοτωθούμε. Μάλλον θα σκοτωθούμε εδώ. Θα πέσω κάνα πηγάδι. Αν μου φέγγεις, θα βγάλω το φακό μου, τον έβαλα μέσα. Ναι, στάνταρ θα βρεθούμε σε κάνα πηγάδι. Και δεν έχουμε και σκηνά, και σκηνιά να με τραβήξεις. Εμένα δεν με τραβά. Ναι, γιατί τραβάς εσύ εμένα. Αφού είμαστε 500 κιλά. Ναι. Είναι λίγο περίεργα όλα αυτά. Κάνουμε μια. Κοίτα ύφη. Άκου ρε φίλε, όσο ανοιγόμαστε, τόσο πιο πολύ ακούγεται η δόνηση. Ναι, είναι πιο αισθητή, Ναι. Ρε, τη νιώθω στα πόδια μου. Κοίτα. Άκου. Ξέρεις, ο άνθρωπος είναι και πιο κατάλληλος δέχτης να δέχεται τέτοια σήματα. Νιώθω την ψυχική ταραχή, δηλαδή το σημείο ότι είναι κάτι δεν πάει καλά ρε φίλε. Είναι από τα σημεία που λες κάτι, δεν μπορώ να προσδιορίσω τι είναι αυτό, αλλά σίγουρα κάτι δεν πάει καλά εδώ. Πολύ βαριά ατμόσφαιρα και όσο καθόμαστε γίνεται και πιο δύσκολη. Άκου. Κοίτα γύρω μας τώρα. Τώρα αυτοί που βλέπουν το βίντεο δεν μπορούν να καταλάβουν αυτό που νιώθουμε εμείς και αυτό που ακούμε. Γιατί είναι και αίσθηση, δεν είναι μόνο αυτό που βλέπεις. Άκου, είναι σαν να υπάρχουν, σαν κάτι να μας έχει κυκλώσει, σαν βουητό που να πλησιάζει και υπάρχουν και μια δόνηση. Εμείς τη νιώθουμε στα πόδια μας. Τώρα δεν ξέρω αν στην κάμερα μπορεί να μεταφερθεί αυτό, να μπορεί να καταλάβει κάποιος που βλέπει το βίντεο τι ακριβώς λέμε. Αλλά είναι κάτι
που δεν το έχω ξανασυναντήσει. Δεν έχω συναντήσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, σαν να υπάρχει κάτι να περνάει ένας αγωγός και ο αγωγός αυτός να κάνει κάποια κίνηση, κάποια δόνηση και κάποια πένταση, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό. Ταλάντος, είπες το βίντεο, δεν ξέρω. Ναι, μπράβο. Ταλάντος, είπες την καταλληλότερη λέξη, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω, ρε φίλε. Νιώθεις ότι εδώ πέρα ασφιχτικά κάτι σαν να σκιάζει την ψυχή σου εδώ μέσα. Όντως. Σαν κάτι να σε καλύπτει. Έχει γίνει πολύ πιο έντονο αυτό, έτσι. Ναι. Σαν να θέλει να μας αποθήσει κάτι. Αυτό που λέγανε και οι ανθρώποι εδώ. Αυτό που μας είπε και ο Μελισσοκόμος. Τον παρακαλέσαμε σήμερα να έρθει μαζί μας και λέει βράδυ, παιδιά, εγώ δεν πάω. Άμα θέλετε μέρα. Λέω εντάξει, μέρα ίσως να είναι πιο ήπια τα φαινόμενα, είναι να μην παρατηρούνται εύκολα την ημέρα, γιατί υπάρχουν και άλλοι θορύβοι της καθημερινότητας που καλύπτουν αυτούς τους ήχους. Κοίτα ο ουρανός. Πόσο μπλάκα έγινε, πόσο μαύρος σε αυτό το σημείο. Αναδιαστήματα. Υπάρχει καπνό στην κάμερα. Δεν ξέρω, να είναι από την αναπνοή μου, τι να σου πω. Θα το δούμε μετά στο... Αυτός είναι... καπνίζει. Να σου πω, ρε Νίκο. Μπορεί είναι από το φως που δημιουργεί, αλλά πάλι το φως πόσο να δημιουργήσει υδρατμούς. Να έχει γίνει κάτι εδώ, να έχουν ρίξει τίποτα, να έχουν περάσει κανέναν αγωγό αερίου από κάτω και να γίνεται όλο αυτό. Αλλά εδώ τι αγωγό αερίου. Θα λυθεί το μυστήριο με το τι ακριβώς συμβαίνει. Θα το γράψουμε και κάτω το βίντεο, γιατί πρέπει να δούμε αναλύσεις. Τι γίνεται ότι στις μετρήσεις που παίρνουμε, επειδή είναι πάρα πολλά τα δεδομένα, πολλές συχνότητες που συλλέγουμε, πρέπει να γίνουν μετά αναλύσεις και να δούμε ποια είναι η κάθε συχνότητα. Οπότε θέλει λίγο χρόνο. Αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε κατά την ώρα της έρευνας. Αυτό μπορούμε να κάνουμε είναι να καταγράφουμε όλες αυτές τις συχνότητες. Αν είχαμε χρόνο δηλαδή να έχουμε χώρο να τα απλώσουμε, να τα δούμε, να τα αξιολογήσουμε, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Τώρα σε τέτοιες συνθήκες λίγο δύσκολο μες στην Ήπεθρο, γιατί είναι τα πάντα βρεγμένα και θα χαλάσουμε τις συσκευές. Αν είχαμε έναν κλειστό χώρο και την ευκολία, μπορούσαμε να το δούμε και επί τόπου. Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Είναι πολύ σημαντικό πάντως το να περνάς στο επόμενο βήμα, να ξέρεις τι, όλα εντάξει, παρουσιάζουν μια και εδώ υπάρχει μια δραστηριότητα και πολύ έντονη, έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς. Το θέμα είναι τι είναι, να μπορείς να βρεις το τι είναι, από πού οφείλεται και πώς μπορεί αυτό να ξεπεραστεί. Δηλαδή, αν είναι μια φυσική αιτία, εντάξει, okay, έχει γίνει κάποιο έργο και δεν μπορείς να κάνεις κάτι, πέρασε ένας αγωγός. Αυτοί είναι οι συνθήκες τώρα που θα επικρατούν από εδώ και πέρα στους χωρικούς και σε αυτούς που μένουν στα χωριά. Αν δεν είναι όμως φυσικό, πρέπει να βρεις την αιτία γιατί δημιουργήθηκε αυτό και πώς μπορείς να το μηδενίσεις αυτό. Και υπάρχουν πολλοί τρόποι να το κάνεις αυτό. Αλλά τέλειο. Εδώ, και εδώ, και στο παρακαλώ, και δεν την κάνουμε αυτά. Ναι, όντως. Όντως. Δεν είναι από το φως, ρε φίλε, αυτό. Από το φως δεν καπνίζει. Τι να κάνει το φως. Εγώ δεν καπνίζω. Εδώ τίποτα γύρω-γύρω δεν υπάρχει. Ναι, μιλάς, τώρα, για φέρε μου λίγο την κάμερα. Όσο μιλάς, υπάρχει μια καπνίλα μπροστά στην Ας το δω κι εγώ. Να το δω κι εγώ μέσα από την κάμερα. Είναι έντονο, δηλαδή. Είναι λες... Είναι κι άλλο ένα φαινόμενο αυτό. Να το. Το βλέπεις. Να το, τώρα το δω. Φίλε, απίστευτο. Λοιπόν, τώρα το. Μιλάς είναι συνήθεια μια καπνίλα αδιαστήματα. Τώρα το δω, που έκανα έτσι αυτό το πράγμα που έκανα τον κύκλο. Λες και καπνίζει κάποιος. Εγώ δεν καπνίζω κιόλας, γενικά δεν καπνίζω. Έλα ρε φίλε. Θα το δεις στο μοντάζ. Να το τώρα πάλι ότι πάνω σου. Να το. Ότι μιλάς στην κάμερα και... Τώρα πάνω από το κεφάλι σου πραγματικά έβγαλε τεράστια μάζα καπνού.
Αλλά και αυτό είναι κουλό. Φορτιστήκαμε κι εμείς. Ξέρω. Τώρα κάνω... Κοίτα εδώ. Μάλιστα. Να το. Δίπλα σου υπάρχει ένα σύννεφο. Μονίμως είναι αυτό. Ρε μαλάκα. Δεν είναι από την αναπνοή μας, αλλά πώς, αφού αναπνέουμε και δεν... Μα τόσο ώρα που μιλάς δεν βγαίνει αυτό το πράγμα αυτή καπνίδα. Να το πάλι, κοίτα. Κοίτα, να το. Κατρελαθώ. Αλλά και είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτό. Να το. Κοίτα εδώ. Πάρε το, βάζ την κάμερα. Ένα πνεύμα, δεν μιλάω. Θα το δεις στο μοντάζ, δηλαδή μιλάς και υπάρχει μια καπνίλα συνέχεια. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Πραγματικά δεν ξέρω. Να το. Κοίτα, γύρω μου. Να είναι από αυτά που... Στην κάμερα τώρα. Να είναι από αυτά που πατάμε κάτω και να σηκώνουν το υδρατμί. Τι να σηκώνω, όχι ρε φίλε. Χόρτα που πατάμε. Ξέρω ρε φίλε. Κοίτα. Πρέπει να κάνεις πολλή προσπάθεια για να γίνει αυτό το πράγμα και πάλι δεν γίνεται έτσι. Μα και πάλι ακούγεται η ανάσταση τώρα. Και πάλι. Κοίτα. Δεν φαίνεται. Να σου πω ρε φίλε. Να και πάνω. Κοίτα πάνω. Να το... Κοίτα στον ουρανό. Κοίτα τον ουρανό. Τώρα δηλαδή αυτό, εμείς και να θέλαμε να το κάνουμε δεν μπορούμε. Ότι... Δεν υπάρχει αυτό. Κοίτα εδώ. Λες και καπνίζουμε. Από το έδαφος φίλε είναι αυτό. Από το έδαφος είναι. Από το έδαφος όμως τι βγαίνει, γιατί βγαίνει αυτό το έδαφος. Είναι από τις δονήσεις αυτές. Μόλις ακούγεται το βουητό και το ντούπου τότε βγαίνει αυτό. Πάλι. Και δεν είναι ότι έχει υπάρχει ομίχλη στο χώρο. Και ότι... Δεν υπάρχει τίποτα. Και αυτό πρέπει... Έχει μονοπάτι από εδώ. Ήτανε περίεργη όλη αυτή η έρευνα. Μου άφησε πολλά ερωτηματικά το τι μπορεί να συμβαίνει εδώ. Σίγουρα θα τα αναλύσουμε φτάνοντας στην έδρα μας. Αλλά μου άφησε πολλές εντυπώσεις και πολλά ερωτηματικά στο ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι παραφυσικό. Αν δεν οφείλονται αυτές οι δονήσεις σε κάποιο τεχνικό μέσον.